Μη σφίγγεσαι ρε παιδί, μη σφίγγεσαι. Σφίγγεσαι. Στο κατέβασμα του πλάνου μου εκτύπησε και το έχασα. Και το επόμενο δευτερόλεπτο, όπως βλέπετε, ο Βαγγέλης έπιασε το αξαδερφάκι του. Για να δούμε που είμαστε. Αυτό είναι, σου κάνει πιο πολλά νούμερα από το άλλο. Ποιο άλλο? Ποιο άλλο? Το άλλο βίντεο που είχες βγάλει. Με το Καρχαρία ρε. Απ' την Κέρκυρα με αγάπη, σεμινάριο τζίγκιν. Να μαζέψω κι εγώ λίγο. Έλα. Φοβάσαι, πούστη. Φοβάσαι, πούστη, μην το χάσεις. Είναι. Είναι 20 κιλά. Έχει ακόμα πράγμα, Ποιος κουράστηκε? Το ψάρι εσύ? Δίπλα σου είναι. Κάτσα το ετοιμάσω να το έχεις. Λες μετά. Μανούλα μου. Όχι, μου και σαφρί το τέτοιο. Τι? Έχει σαβράκια. Πρόσεχε Βαγγέλη. Πρόσεχε Βαγγέλη, γιατί είναι μεγάλο το ψάρι. Πάει καλά. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα? Τι βγάλε και άλλο, τι βγάζω συνέχεια, κάνω και τίποτα άλλο. 20 γεωμάτα είναι. Σεμινάριο τζίγκι. Στην πράξη.